Κοίτα, το μόνο μέρος που εξέχει από ένα αυτοκίνητο είναι οι καθρέφτες του. Ναι, αλλά δεν λέει εξέχει, λέει ξένο μέρος. Ξένο μέρος. Για σκεφτείτε καλύτερα. Ξένο μέρος, τι κάνει. Ξένο μέρος. Ξένο μέρος. Ξένο μέρος. Βρισκόμαστε σε ένα βαγόνι τρένου, από ό,τι βλέπετε και γύρω μου εδώ. Είναι το τρένο που ξεκινάει, ο προαστιακός που ξεκινάει από το αεροδρόμιο του Σαν Φραντσίσκο για να φτάσει στην πόλη του Σαν Φραντσίσκο. Μέσα σε αυτό το τρένο λοιπόν, δύο ξένοι, ένας άνδρας και μια γυναίκα, συναντιόνται τελείως μόνοι μες στο βαγόνι, διότι και είναι πάρα πολύ πρωί. Συμπτωματικά έχουν κοινό ψώνιο. Να λύνουν για 2 σταυρόλεξα. Είναι ένα καλό σημείο επαφής. Είναι το πρώτο σημείο επαφής. Οι δύο άνθρωποι είναι τελείως διαφορετικοί χαρακτήρες. Η μία είναι ένας άντρας και μια γυναίκα. Η μία λοιπόν είναι συντηρητική, καθώς πρέπει κυρία. Και ο άλλος, αυτός που υποδίωμαι εγώ, είναι ένας Πίτερ Παν. Δηλαδή ένας άντρας ο οποίος δεν έχει μεγαλώσει ποτέ. Έχει μείνει στην εφηβική του ηλικία, άντε ίσως και λίγο παραπάνω. Συναντιόνται λοιπόν στο τρένο αυτοί οι δύο αντίθετοι χαρακτήρες με το μόνο κοινό σημείο που τους δένει είναι το σταυρόλεξο. Έτσι λοιπόν αρχίζει μια γνωριμία η οποία εξελίσσεται, επηρεάζει και τους δυο η κουβέντα τους, μέσα από καυγάδες, μέσα από βοηθάνε ένας τον άλλο κτλ. Εξελίσσεται το story και βλέπουμε τους χαρακτήρες τέλος πάντων να επηρεάζει ο ένας τον άλλον. Δεν θα πω περισσότερα γιατί θα χάσουμε και την παράσταση. Λοιπόν, αυτό είναι λοιπόν το story της παράστασης. Είναι το έργο Δύο Οριζοντίως του Τζέρι Μάγερ. Τζέρι Μάγερ ήταν ένας σύγχρονος Αμερικάνος συγγραφέας. Αυτό είναι ένα από τα καλύτερα του έργα. Τη μετάφραση την έχει κάνει η Χριστίνα Μητροπούλου. Παίζουν η Ελίζα η Σολομού, η οποία είναι και η ιδιοκτήτρια του χώρου, και εγώ, τους δύο ρόλους που σας έλεγα πριν. Τη σκηνογραφία την έχει κάνει ο Θεοδόσης ο Δαυλός. Όλο αυτό το χώρο που βλέπετε εδώ, είναι ένα βαγόνι τρένου δηλαδή, το έχει κάνει ο Δαυλός. Τους φωτισμούς τους έχει κάνει ο Τάσος Ζαφυρόπουλος. Τον ήχο τον έχει κάνει ο Νικόλας ο Σταυριανοδάκης. Και βοηθός στη σκηνοθεσία ήταν η Λιάννα η Γεροθανάση. Λοιπόν, αυτά για τους συντελεστές. Η παράσταση παίζεται κάθε Παρασκευή, Σάββατο και Κυριακή στις 9. Έχουμε ξεκινήσει από τις 23 Νοεμβρίου και η πορεία από τότε μέχρι τώρα είναι ανωδική. Ελπίζουμε να πάει ακόμα. Έλα τώρα, μην πάει το μυαλό σου στο πονηρό. Τέλος πάντων, θα μου άρεσε λέω να συνεχίζαμε, ή μάλλον τι να συνεχίσουμε τώρα, να ξεκινήσουμε τη φιλία μας. Δηλαδή, μ' αρέσει. Με σαν άνθρωπος δηλαδή έχεις ένα δικό σου έτσι μοναδικό και ζώρικο χαρακτήρα. Ξεχνάς πως είμαστε παντρεμένοι. Εγώ όχι. Κι εγώ είμαι παντρεμένη. Το ξέρω. Και πώς το έχεις σκεφτεί δηλαδή, ότι μπορεί εσύ και η Σούζη και εγώ και ο Μόρε να πούμε όλοι μαζί για φαγητό. Όχι. Θα προτιμούσα να μην γνωρίσεις ούτε εσύ τη Σούζη, ούτε εγώ τον Μόρε. Θέατρο Πασάγιο 8 για μένα ήταν σκοπός ζωής. Ήταν αυτό που ήθελα να κάνω από παιδί. Σε όλη μου τη ζωή έτρεχα για να προλάβω το στόχο. Όσες αναποδιές και αν προκύψανε, πάντα κοίταγα το στόχο. Τα τελευταία 4 χρόνια έψαχνα και κοίταγα διάφορους θεατρικούς χώρους. Ήρθε η κρίση, λίγο μας ταρακούνησε όλους, αλλά είχα μείνει στο στόχο. Οπότε έκανα μια βόλτα από τη Θεραπείων κάποια στιγμή για να κάνω μια δική μου θεατρική παραγωγή εδώ και εν τέλει έφτασε στα χέρια μου αυτή η επιχείρηση. Και μετά από μια πολύ μεγάλη ανακαίνιση, ανοίξαμε επίσημα τις πόρτες μας 3 Οκτώβρη. Το Πασάγιο στη γλώσσα των σιδηροδρομικών σημαίνει διάβαση. Οπότε πάντα είχα όνειρο να έχω ένα δικό μου θέατρο, αλλά ποτέ δεν είχα σκεφτεί πόσες θέσεις θα έχει και πώς θα το έλεγα. Μάλλον έπρεπε να είχα σκεφτεί να ήταν πιο πολλές θέσεις, γιατί μου βγήκε λίγο μικρό 50 με 70. Το όνομα όμως ήταν ακριβώς αυτό που ήθελα. Γιατί η διάβαση σε ένα θεατρικό χώρο, το μόνο που μπορεί να εννοεί είναι να μας κάνει όλους συνοδοιπόρους στην τέχνη. Ήταν ακριβώς αυτό που ήταν το μέσα μου, αυτό ακριβώς που ήθελα. Και ήμουν και πολύ τυχερή, γιατί το πρώτο έργο που ανεβαίνει στην κεντρική σκηνή του Πασάγιου, το βρήκε ο Μελέτης Γεωργιάδης, έχει να κάνει με ένα ταξίδι σε ένα βαγόνι τρένου. Άλλωστε και το θέατρο βρίσκεται δίπλα στην Κωνσταντινούπολεως, ακριβώς στο Πασάγιο 8, στη διάβαση Πασάγιο 8 της Κωνσταντινούπολεως.
Και έτσι λοιπόν η πρώτη μας παράσταση ήταν σε ένα βαγόνι τρένου. Τι καλύτερο θα μπορούσε να είναι από αυτό, με μια διάθεση φρέσκια, ορεξάτη. Ήθελε ο κόσμος να φεύγει χαμογελαστός από το θέατρο και νομίζω ότι αυτό το πετύχαμε, να περνάνε καλά. Και αυτό που ήθελα να ξεχωρίζει ο δικός μου χώρος ίσως από άλλους θεατρικούς είναι ότι ήθελε ο θεατής μου να εξειδίουν τα λότρια, αυτό που ένιωθα εγώ. Μ' αρέσει να βλέπω μια θεατρική παράσταση πίνοντας το ποτό μου, για παράδειγμα. Το θεωρούσα λίγο strict, αυστηρό να πρέπει να δω μια παράσταση και να βλέπω απλά μια παράσταση. Θέλω στο χώρο μου, όποιος έρχεται, να απολαμβάνει το ποτό του βλέποντας την παράσταση. Και αυτό θεωρώ είναι μια πιο μοντέρνα μορφή θεάτρου και νομίζω ότι το έχουμε πετύχει.